έχει καταργηθεί. Θα εξεταζόμαστε λέει στη χημεία για να περάσουμε στη σχολή πληροφορικής. Το μάθημα της πληροφορικής έχει καταργηθεί. Κοιτάξτε, να σας πω για το θέμα της πληροφορικής. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο σαν μάθημα επιλογής στην πρώτη λυκείου. Μέσα από τη διαβούλευση φάνηκε πραγματικά ότι υπάρχει αυτή η ζήτηση για την πληροφορική. Είναι και προσωπική δική μου θέση, σας το λέω αυτό. Ότι πιστεύω δηλαδή ότι. Γιατί υπάρχουν δύο σχολές σκέψης. Μία που λέει ότι σε εξετάζω σε βασικά μαθήματα και δεν είναι προθάλαμος για όλα τα μαθήματα το Λύκειο. Και η άλλη που λέει όμως ότι η πληροφορική είναι μια βασική πια επιστήμη, είναι απαραίτητη και πρέπει να εξετάζεται. Αυτή τη άποψη είμαι και εγώ. Και πιστεύω ότι μέχρι το τέλος του διαλόγου, πώς να θέλω να καταλάβω το διάλογο, η πληροφορική θα είναι εξεταζόμενη πανελλαδικά μαθήματα. Αυτό είναι είδηση. Είναι είδηση. Το γεγονός ότι τώρα δεν είναι μέσα και ότι μπορεί να μπει πληροφορική, ναι, σας το λέω, είναι είδηση. Γιατί εδώ διαβάζω, λέει ότι η εγκατάλειψη της διδασκαλίας μαθημάτων πληροφορικής, κύριε Υπουργέ, στο Γενικό Λύκειο, δεν συνάδει, λέει, με τη σύγχρονη τάση παγκόσμια για καλλιέργεια δεξιοτήτων υπολογιστικής. Αυτά τώρα είναι πολύ θεωρητικά. Ένας άνθρωπος που θέλει να βάζει πληροφορική πρέπει να κάνει πληροφορική. Ένας άνθρωπος που θέλει να γίνει φιλόλογος πρέπει να κάνει αρχαία. Ένας άνθρωπος που θέλει να γίνει χημικός πρέπει να κάνει χημεία. Είναι αυτονόητο, είναι αυτό πράγματι. Δηλαδή και την πληροφορική είναι φάουλ αυτό. Να πούμε απλά ότι δίνουμε για πρώτη φορά τη δυνατότητα στα παιδιά που τελειώνουν την τρίτη γυμνασίου να πάρουν την πιστοποίηση για υπολογιστές μέσα από τα σχολεία. Καλά, τώρα άμα δεν έχει κάνει και ποτέ βέβαια, τι πιστοποίηση. Όχι, βάσει τα μαθήματα τα οποία ενισχύουν στο γυμνάσιο. Στο γυμνάσιο λέτε. Ναι, το γυμνάσιο. Θα ξεχνάνε μέχρι το Λύκειο, κύριε Υπουργέ. Εντάξει. Να κάνουμε και στο Λύκειο αυτό που λέτε. Όσα μας είπατε για το Γενικό Λύκειο.